Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Λεωνίδας Κανάλης. Κατάγομαι από την Καλαμάτα, μια περιοχή της Ελλάδας που φημίζεται για την ποιότητα ελαιολάδου που παράγει. Είναι βαθιά ριζωμένη μέσα μου η παράδοση και η λαϊκή σοφία των παππούδων μου που με απλά καθημερινά μέσα και ήπιες διαδικασίες, αυτές που σήμερα ονομάζουμε αειφορικές, αντιμετώπιζαν την καθημερινότητα. Αυτό με όθησε κάποια στιγμή να παρασκευάσω το παλιό, απλό, χειροποίητο παραδοσιακό σαπούνι από ελαιόλαδο. Πιστεύω στην αειφόρο ανάπτυξη, διαφοροποιώντας το αγρόκτημά μου από τη μονοκαλλιέργεια, αποκαθιστώντας τη βιοποικιλότητά του, εφαρμόζοντας καινοτόμες μεθόδους ώστε να παρέχω αγνά και φυσικά προϊόντα. Έχω καταφέρει να παράγω εξαιρετικής ποιότητας ελαιόλαδο, ενώ παράλληλα έστησα και ένα μικρό εργαστήρι παραγωγής παραδοσιακού χειροποίητου σαπουνιού ελαιολάδου. Η βαθιά μου πίστη στην ποιότητα και τη μοναδικότητα των προϊόντων μου με όθησε στο να βρω τα κομμάτια που μου λείπουν για την ανάπτυξη και τη βιωσιμότητα. Οδηγήθηκα στο πρόγραμμα του BCC προσπαθώντας να συνθέσω το puzzle της επιχειρηματικής μου προσπάθειας και να αποκτήσω τις απαιτούμενες δεξιότητες. Δεν έχω όμως τη δυνατότητα να αποκτήσω συγκεκριμένα γεωργικά μηχανήματα και εξοπλισμό ώστε να ανταπεξέλθω στο επίπεδο παραγωγής που επιθυμώ. Με πείσμα έφτασα ως εδώ και έχω σκοπό να πάω παρακάτω. Χρειάζομαι όμως την υποστήριξή σας. Μέσω των παροχών μπορείτε να με βοηθήσετε να συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω. Όχι απλώς καλά, αλλά άριστα. Οι συνεργάτες του BCC με υποστήριξαν. Μου έδωσαν αυτοπεποίθηση και ένα νέο πλαίσιο αντιμετώπισης προκλήσεων. Όλα μπήκαν σε μία σειρά. Δεξιότητες, ανάλυση δεδομένων, στρατηγική σκέψη και επιχειρησιακός σχεδιασμός. Το δίκτυο του πράξης BCC με έχει βοηθήσει ουσιαστικά. Η δομή και η υποστήριξη που παρέχει είναι σημαντικά εργαλεία για κάθε νέο που επιχειρεί. Τους ευχαριστώ πολύ.